10 minutes later. Πώς δεν έσω. Τελειώνω αυτό και έρχομαι. Τελειώνω αυτό και έρχομαι. Γάμο το. Φυσικά και θα χάσω. Εγώ ποτέ δεν νικάω. Ωραία, επέστρεψα. Ο παίχτης επέστρεψε. Όχι! Κοίτα, πάει στραβά. Να το κάνω να γίνει straight. Πάει στραβά αλλά straight, οπότε είμαι straight. Κοίτα, straight. Αυτό είναι straight. Το κάνει μια ίσια γραμμή, αλλά πηγαίνει λοξά. Είναι ίσια. Γιατί άμα το κοιτάξεις από άλλο angle, είναι ίσια. Αλλά πάει λοξά. Το ίδιο γίνεται και με το σύγχρονο. Παραλίγο να χάσω. Θα είναι free. Λοιπόν, πήγε και αγόρασα αυτό εδώ πέρα ακόμα. Και θα το πιω, είναι 500 ml. Πραγματικά ήταν το πιο εύκολο insane demon, μου πήρε 10 λεπτά. Και πήρα και 85% fail. Ποιος είναι αυτός τυπά, ποιος δεν το ξέρω. Όχι, αυτός είναι καλά. Είναι αυτός που είπε θα κάνει verify αυτή την πίστα και δεν πρόκειται να την κάνει verify. Anyway, πολύ εύκολη πίστα. A few minutes later. Oh my god. Progress είναι αυτό. 46% σε 30 attempts. Impossible. Τσέκαρα να είναι ζεστό αυτό το try. Όντως ζεστάθηκε. Κοίτα, 20 λεπτά και μέχρι να κάνω practice
Δεν το έφερα πριν από μισή ώρα περίπου. Wow! Πώς γίνεται να μου πήρε. Βασικά γίνεται. Πήρε 100 attempts. Και είχα εδώ πέρα 47. 147 ενώ έχεις telemate 101. Ναι, καλά, μου πήρε περισσότερο, δεν ξέρω. 147 attempts λοιπόν. Τι λένε αυτοί τώρα. 2015 155, 15 400 demons, 1357 attempts. 2000 1700 λέει 300. Θέλω να δω κι άλλο. 41 attempts practice, 217. Αυτός είναι καλός παίκτης. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. No, 1500. Τι λέει ρε, είμαι παιχτάρας. Δεν το ξέρω τόσο καλό στο παιχνίδι. Κοίτα εδώ πόσα να, repeat όμως. The next day. Τώρα θα κάνουμε ένα insane demon. Έκανα φίλο. Ποιον έκανα φίλο? Όχι, δεν κάνω αυτή, δεν κάνω αυτή. Νομίζω έχει κι άλλο song, οπότε χέστο. Θα κάνω αυτή. Impossible. It's impossible. Είναι 95% λοιπόν. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Κοίτα εδώ πρέπει να ανοίξω. Μπορώ να πάω. Οείτε. Το τρώγω αυτό. Όχι.